Λοιπόν, σήμερα έλεγα να κάνουμε κάτι ξεχωριστό από ό,τι κάναμε τις άλλες φορές. Να το πάμε λίγο πιο βαθιά με το θέμα της έρευνας, ραδιοσκοπίας, πρώτον αυτών των γνωστών θεμάτων που ξέρετε. Φαντάζομαι ότι όλοι έχετε πειραματιστεί πάνω στη ραδιοσκοπία και στη τεχνική αυτή, έτσι δεν είναι? Λίγο πολύ. Όλοι έχετε, από ό,τι καταλαβαίνω, ραδιοσκοπικά όργανα, όλοι έχετε βγει στους δρόμους και στα βουνά για την αναζήτηση του πολύτιμου μετάλλου, με τις τεχνικές που γνωρίζετε ως τώρα. Σε αυτά τα σεμινάρια θα σας πω κάτι διαφορετικό, θα το πάω λίγο πιο βαθιά. Το τι συμβαίνει όταν ψάχνουμε είτε να εντοπίσουμε κάποιο μέταλλο, είτε οτιδήποτε άλλο πιο πνευματικό, είτε μέσω ερωτήσεων, απαντήσεων και αυτά. Καθόλου για γεωπαθολογία έχετε ακούσει, ξέρετε τι είναι αυτό? Είναι, ας το πούμε, δεν ξέρω αν είναι γεωλόγος, ο άνθρωπος που το έχει να κάνει. Η γεωπαθολογία είναι οι βλαβερές ακτίνες, ακτινοβολίες της γης και των υπόγειων ρημάτων. Και ένα σύμπλεγμα από ένα εσωτερικό δίκτυο της γης. Κάποιες δραστηριότητες λοιπόν της γης προκαλούν κάποια φαινόμενα, και ειδικά στον ανθρώπινο οργανισμό. Αυτό σχετίζεται πάρα πολύ με τη ραδιοσκοπία, να ξέρετε. Και στην ουσία, αυτό που κάνουν τα ραδιοσκοπικά όργανα είναι να εντοπίζουν αυτά τα δίκτυα για να μας οδηγούν σε ένα αντικείμενο. Αν είναι ένα ραδιοσκοπικό όργανο από μόνο του, αν το στήσουμε κάπου, χωρίς τον παράγοντα του ανθρώπινου οργανισμού, δεν πρόκειται να κινηθεί. Έτσι πρέπει να είναι πολύ μεγάλο το ηλεκτρικό φορτίο για να μπορεί να το κινήσει και να κάνει κάποιες αντιδράσεις. Διαφορετικά, αυτή την ενέργεια τη δίνει το ανθρώπινο σώμα. Λόγω της θερμοκρασίας μπορεί να το οδηγήσει το να πιάσει συγκεκριμένα δίκτυα. Αυτά τα δίκτυα λοιπόν βρίσκονται παντού γύρω μας. Να φανταστείτε ότι η γη συμπλέκονται δίκτυα στο υπόγειο, στο υπέδαφος, σαν ένα χαλί. Πώς κτίζουμε το τσιμέντο και βάζουμε τη θωράκισή του, το μεταλλικό πλεύμα κάτω που είναι μετά τετραγωνάκια, φανταστείτε ότι όλη η γη από κάτω υπάρχει ένα ενεργειακό πεδίο, κάπως έτσι, σας το πω για να το καταλάβετε. Το ίδιο ισχύει και στην επιφάνεια, με τις ακτινοβολίες αυτής της γης. Και υπάρχουν και ακτινοβολίες κοσμικές όλου του σύμπαντος. Αυτό που κάνει λοιπόν το ραδιοσκοπικό όργανο να λειτουργήσει σωστά και να εντοπίσει το αντικείμενο το επιθυμητό είναι αυτά τα δίκτυα. Το κάθε δίκτυο μπορεί να σε οδηγήσει είτε σε οποιοδήποτε αντικείμενο επιθυμείς, ανάλογα τι δίκτυο θα ακολουθήσεις, θα σε πάει και στο ανάλογο αποτέλεσμα. Πολλοί ραδιοσκόποι πιστεύουν που πιάνουν μια βέργα και αμέσως θα εντοπίσουν ένα χρυσό αντικείμενο. Αν έχετε προσέξει, όσοι πραγματικά δουλεύουν πάνω στη ραδιοσκοπία, θα δουν ότι δεν πάνε ποτέ σε ευθεία γραμμή. Υπάρχουν περιπτώσεις που το αντικείμενο βρίσκεται μπροστά μας και εμείς κάνουμε κάποιες κινήσεις. Αυτό δεν είναι τυχαίο που σημαίνει, γιατί αυτό είναι ότι μπαίνει σε ένα κανάλι δικτύου και ακολουθείς αυτό το κανάλι όπως ρέει, όπως ο υδροφόρος ορίζοντας. Είναι πολύ σπάνια η περίπτωση που το δίκτυο θα είναι απευθείας στην ίδια γραμμή με σένα. Κάτι το οποίο δεν το γνωρίζουν οι περισσότεροι ραδιοσκόποι. Και να κάνουν μια έρευνα στο βουνό, πιάνουν ένα ραδιοσκοπικό όργανο από μια κατεύθυνση μόνο, λέει εδώ έχει ή εδώ δεν έχει. Είναι τελείως λάθος. Γιατί στο σημείο που κάθεσαι μπορεί να μην έχει κανένα κανάλι που να οδηγεί πάνω σε αυτό το αντικείμενο που ψάχνεις. Γι' αυτό λέμε ότι πάντα το στόχο το βάζουμε σε έναν κύκλο μέσα και προσπαθούμε να δουλεύουμε γύρω από τον κύκλο. Ποτέ σε μια κατεύθυνση μόνο. Μια κατεύθυνση είναι χαμένο το παιχνίδι. Μπορεί να μην πατάτε τη γραμμή εκπομπής. Και επειδή, να το πω πιο απλά, πολλοί το αναφέρουν σαν γραμμή εκπομπής, δεν είναι στην ουσία γραμμή εκπομπής. Είναι τα υπόγεια δίκτυα που σε οδηγούν στο αντικείμενο, γιατί βρίσκεται θαμμένο το αντικείμενο. Το ίδιο ισχύει και με τα επιφανειακά αντικείμενα. Ποτέ δεν είναι σε ευθεία γραμμή. Πολλές φορές μηχανήματα ηλεκτρονικά που δεν μπορούν να αντιληφθούν αυτές τις εκπομπές και προσπαθούν να βρουν τον ιονισμό, γιατί και ο ιονισμός, θα το εξηγήσουμε αργότερα πώς συμβαίνει αυτό λόγω των δικτύων της γης και του άνθρακα και γενικά κάποια συστατικά στο έδαφος δημιουργούν αυτές τις συνθήκες στα ευγενή μέταλλα. Θα δούμε ότι πολλά ραδιοσκοπικά ηλεκτρονικά όργανα δεν πάνε σε ευθεία γραμμή. Αρχίζουν και κάνουν πολύ μεγαλύτερους κύκλους από ό,τι κάνει ο ανθρώπινος παράγοντας. Και σε πολλές φορές δεν βρίσκονται και στο ακριβές σημείο. Γιατί η εκπομπή του αντικειμένου στο κανάλι πάνω είναι πολύ έντονη. Και τα ηλεκτρονικά μηχανήματα την αντιλαμβάνονται σε μεγαλύτερη ακτίνα από ό,τι βρίσκεται το κύριο αντικείμενο. Δηλαδή υπάρχουν φαινόμενα που σου λέει να μην βγάλε 30 εκατοστά, 40 εκατοστά μακριά από το στόχο. Σκάβουν και δεν βρίσκουν τίποτα. Και σου λέει είναι λάθος το μηχάνημα, δεν βρίσκει κάτι. Ή δεν κατευθύνεται στη γραμμή που πιστεύω εγώ ότι υπάρχει ο στόχος. Γιατί περιμένουν ότι θα κάτσουν σε ένα σημείο, θα δείξουν εκεί απέναντι που πιστεύουν ότι είναι ο στόχος. Αλλά το μηχάνημα αυτό, όπως και το ραδιοσκοπικό, μπορεί να σε πάει με έναν κύκλο και να σε φτάσει στο σημείο που θες εσύ.
Υπάρχουν πολλές τεχνικές λάθος που κάνουν και ακολουθούν πάρα πολύ, γι' αυτό και δεν έχουν και μεγάλα αποτελέσματα. Αυτό που είναι ουσιαστικό γενικά στην έρευνα, κάποιος που ασχολείται με την έρευνα, θα πρέπει να είναι πολύ προσεκτικός και να χρησιμοποιεί πολλές τεχνικές και να καταλάβει λίγο πώς λειτουργούν όλα αυτά τα συστήματα. Φανταστείτε σαν ένα κανάλι με ρεύμα, πολλές μπρίζες, πολλά δίκτυα. Και φανταστείτε τώρα ότι η ατμόσφαιρα υπάρχει και τεχνολογική ακτινοβολία. Που αυτό μπερδεύει λιγάκι την κατάσταση, γιατί πολλές φορές η τεχνική ακτινοβολία είναι πολύ πιο έντονη σε μερικά σημεία από τη υγιεινή ακτινοβολία. Δηλαδή, όταν έχουμε υψηλές τάσεις ρεύματος, δεν μπορούμε να δουλέψουμε κανένα ραδιοσκοπικό όργανο, αλλά ούτε με τοπικό ανίχνευτη δεν μπορεί να δουλέψει. Γιατί οι παρεμβολές είναι τεράστιες. Σου βγάζει παράστατο μέσα στις ηλεκτρονικές συσκευές. Φανταστείτε πώς στον ανθρώπινο οργανισμό. Ή το λάθος που κάνουν πάρα πολλοί. Πιστεύουν ότι κάνουν ραδιοσκοπία με ένα σίδερο, ότι το κάνουν γάμμα, ίσιο, έτσι, ότι είναι ραδιοσκοπικό όργανο. Αυτό τι κάνει, στην ουσία πιάνουν μια κεραία στα χέρια τους. Η κεραία μπορεί να γίνει οποιοδήποτε μεταλλικό στοιχείο. Όσοι ήρθατε στο σεμινάριο σήμερα, θα σας δώσω και ένα βιβλίο στις επόμενες μέρες. Είναι προς έκδοση αυτό το βιβλίο που θα το πάρουν μόνο συγκεκριμένα άτομα. Που αναλύει πώς είναι τα δίκτυα της γης, με μελέτες από επιστήμονες που έχουν γίνει και κάποιες δικές μου παρεμβάσεις, το πώς τα αντιλαμβάνομαι εγώ. Πιστεύω μέχρι τέλος του μήνα θα είναι έτοιμο και θα στο μοιρώσουμε δωρεάν σε όλους σας. Αυτό το βιβλίο συμμετείχατε σε αυτό το σεμινάριο. Και θέλω να σας πω ότι τα σεμινάρια θα γίνουν σε 5 βασικά σεμινάρια και θα γίνουν και υποκατηγορίες μετά που θα βγαίνουμε έξω στην Ήπεθρο να κάνουμε διάφορα πειράματα. Αυτά δεν χρεώνεστε κάτι γι' αυτά. Θα κανονίζουμε ένα Σαββατοκύριακο ή Σαββάτο Κυριακή. Έχουμε βρει ένα χώρο στην Εύβοια που μπορούμε να κάνουμε πολύ ωραίες πρακτικές. Έχει πολλά σημεία δηλαδή που μπορούμε να αλλάξουμε για να καταλάβετε λίγο τη διαφορά. Και νομίζω θα φτάσουμε σε ένα επίπεδο πάρα πολύ καλό. Αυτό που χρειάζεται στην έρευνα γενικά είναι να έχουμε ανοιχτό μυαλό και να διαγράψουμε ό,τι άλλο ξέρουμε και να ξεκινήσουμε από την αρχή. Αν βάλουμε πολλές γνώσεις, γιατί ο ένας λέει έτσι, γιατί ο άλλος λέει έτσι, ακούτε όλους και κρατήστε μυαλό τα στοιχεία. Και ακολουθήστε αυτά αν σας βγαίνουν. Αν δεν σας βγαίνουν, πάμε σε άλλον. Αλλά μην μπλέκετε πολλές τεχνικές μαζί, γιατί ο καθένας λέει τα δικά του και ειδικά στο διαδίκτυο βλέπω και γελάω, που λένε άλλα τον άλλον. Και πολλές φορές δεν είναι ότι δεν φέρνουν αποτέλεσμα, είναι ότι σου κάνουν πολύ πιο δύσκολη τη δουλειά σου για να κατανοήσεις πώς ακριβώς δουλεύουν τα ραδιοσκοπικά όργανα. Όπως έχω πει πολλές φορές, η έρευνα έχει 3 επίπεδα. Τον ενθουσιασμό, γιατί στην αρχή όταν ξεκινάμε αυτό το χόμπι πιστεύουμε θα πάμε να τα σηκώσουμε όλα, ενώ ανακαλύπτουμε μετά ότι είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα, ότι μας λείπουν κάποιες τεχνικές για να το καταφέρουμε αυτό. Και αφού περάσουμε στην απογοήτευση, εκεί είναι το σημείο που αν δεν το ξεπεράσουμε αυτό, απλώς παρατάμε αυτό το χόμπι, αν το ξεπεράσουμε, φτάνουμε στο επόμενο, στο τρίτο και τελευταίο επίπεδο, που είναι και το πιο ουσιαστικό. Εκεί όποιος φτάνει έχει γνώσεις. Και δεν υπάρχει περίπτωση να βγει χαμένος, ούτε μία στο εκατομμύριο σας το εγγυούμε αυτό το πράγμα. Αρκεί να περάσουμε τα προηγούμενα 2 επίπεδα. Μην βιάζετε να καταφέρετε κάτι. Δηλαδή, αύριο το πρωί, πήρατε ένα ραδιοσκοπικό όργανο ή έναν ανιχνευτή, ότι αύριο πρέπει να είστε και καλύτεροι ερευνητές και να ανακαλύψετε τους μεγαλύτερους θησαυρούς. Φανταστείτε ότι ανεβαίνουμε στα βουνά, κάθε χρόνο κάνουμε περίπου 120 ταξίδια δυνατά και αποτελέσματα φέρνουμε ανά 3-4 χρόνια. Μπορεί να βρεθεί μια δουλειά καλή. Δεν είναι οι στόχοι έτσι όπως τα λένε. Σήμερα το πρωί πήρα ένα τηλέφωνο με κάποιον που μου είπε ότι ξέρει ένα πολύ δυνατό σημείο και σίγουρο 100% που υπάρχουν 850 τόνοι, μας είπε. 850 τόνοι λίρες. Και μου λέει αυτός που μου το λέει είναι πάρα πολύ σοβαρός άνθρωπος, επιχειρηματίας και δεν υπάρχει περίπτωση να μην είναι έτσι. Θα πάρω, μου λέει, μηχανήματα, να πάρω ενδείξεις για να σου το πω, να έρθεις να το ερευνήσεις. Με φιλαράκι μου, το πρώτο πράγμα που έχεις να κάνεις είναι να πας στο φαρμακείο, του πάρεις φάρμακα, του δώσεις, να συνέλθει, γιατί αυτά δεν υπάρχουν καταγεγραμμένα πουθενά. Δεν γίνανε τόσες ρήψεις, δεν υπάρχουν τόσες λίρες στην Ελλάδα και όλες μαζί να τις μαζέψεις δεν υπάρχουν τόσες τόνοι. Οπότε είναι μια ιστορία σαν όλες τις άλλες που απλά θέλουν να πιστεύουν ότι υπάρχει ένας μεγάλος θησαυρός. Εγώ αυτό που προτείνω σε όλους σας είναι να ακολουθήσετε βηματάκια αυτά που λέμε και να τα κάνουμε και πράξη, να τα δείτε ότι λειτουργούν όλα αυτά, γιατί καλά η θεωρία, αλλά αν δεν βγούμε έξω, να τα κάνουμε πράξη, να δούμε και εμείς τεχνικές που ακολουθείτε, να διορθώσουμε πραγματάκια, δεν θα φτάσετε ποτέ σε ένα επίπεδο που να είναι ουσιαστικό και καλό. Δεν είναι δύσκολη η έρευνα, θέλει να συνδυάσουμε 2 πράγματα, τη λογική και τη διαίσθησή μας. Αν συνδυάσουμε αυτά τα 2 θα έχουμε πολύ καλό αποτέλεσμα. Εγώ είμαι πάρα πολλά χρόνια πάνω στα βουνά. Έχω γυρίσει στην Ελλάδα πάρα πολλές φορές μπρος-πίσω, πάνω από 10-15 φορές. Όλα αυτά τα χρόνια που ασχολούμαι με την έρευνα. Δεν σας λέω ότι παντού είναι σπαρμένες λίρες έξω, ούτε αντικείμενα. Σας λέω όμως ότι όποιος ψάχνει βρίσκει.
και βρίσκει και μπορεί πολύ γρήγορα να φέρει μια ποιότητα ζωής πάρα πολύ καλή. Με σοβαρότητα, με ευθύνη για αυτό που κάνεις και που κάνετε. Θα πρέπει να βγάλετε και τις ανάλογες άδειες για να μην έχετε κανένα κίνδυνο από κανέναν και τίποτα. Στην ερώτηση που μου έκανες, αν σε κάποιον δουλεύει και σε κάποιον δουλεύει, δεν υπάρχει αυτό. Ή θα δουλεύει σε όλους, σε άλλους δουλεύει καλύτερα, σε άλλους λιγότερο καλύτερα. Εξαρτάται το πώς θα συγκεντρωθείς σε αυτό που κάνεις και πόσο διαθέσιμος είσαι να δουλέψεις πάνω σε αυτό το κομμάτι. Υπάρχουν άνθρωποι που είναι αρνητικοί, που δεν θέλουν να πιστέψουν σε αυτό. Δηλαδή, έχω συναντήσει ανθρώπους που ναι, μεν έχουν την περιέργεια να μάθουν τι είναι η ραδοσκοπία, γιατί από την αρχαιότητα έχει μια ιστορία που μας έχει οδηγήσει σε αυτό που λέμε σήμερα, αλλά δεν το πιστεύουν αυτό. Αυτοί οι άνθρωποι είναι αρνητικοί. Βλέπω τους βαστάνε τις βέργες και δεν μπορούν να συγκεντρωθούν σε αυτό που κάνουν και πάει αλλού για αλλού η βέργα. Και σου λέει, άστο, δεν δουλεύει. Είναι μια βλακεία, μια μαλακία που δεν οδηγεί πουθενά. Υπάρχουν άνθρωποι, όμως έχω δει και περιστατικά άνθρωπους που δεν γνωρίζουν καν την ραδοσκοπία. Ήρθαν εδώ, πήραν μια βέργα να πάνε να δουν ένα σπίτι, μια υπόθεση που ξέρουν, και με το που φτάσαν απ' έξω από το σπίτι αυτό και χρησιμοποίησαν τη ραδοσκοπία, αμέσως πήγαν στο σημείο που ήταν κρυμμένα τα αντικείμενα. Μάλιστα, φτάνουν την επόμενη μέρα και δεν μπορούσε να το πιστέψει αυτό ότι έγινε αυτό. Μου λέει ότι είναι σύμπτωση, δεν γίνεται να είναι. Και λέω τι σύμπτωση μπορεί να είναι σε ένα σπίτι που είναι χιλιάδες τα σημεία που μπορεί να υπάρχει κάτι. Πώς ένα κομμάτι μέταλλο σε οδήγησε μόνο σε ένα σημείο και δεν σε πήγε και σε άλλα 50. Και να πει ναι, πήρα 50 ενδείξεις για ένα γύρω-γύρω και αποφάσισα να το ψάξω μόνος μου. Εκεί να θεωρήσω ότι είναι στοιχείο. Το όμως είσαι απ' έξω. Γιατί είναι λεγόμενα δικά του. Ένας άνθρωπος μεγάλης ηλικίας που δεν έχει ασχοληθεί ποτέ, έψαχνε να βρει ένα ανιχνευτή, του λέω: αν ανιχνευτεί σπίτι είναι εξαιρετικά δύσκολο να βρει, γιατί έχει παντού σίδερα, θα σου βαράνε τα πάντα. Πρέπει να πάρει κάτι πολύ εξελιγμένο που οικονομικά δεν ξέρω αν πρέπει να τα διαθέσει για μια φορά που θέλει. Οπότε μπορεί να πειραματιστεί με τη ραδοσκοπία, μήπως είσαι τυχερός, μήπως σου κάτσει καλύτερα και το κάνει. Ήταν λίγο διστακτικός. Έφυγε ταξίδι λοιπόν να πάει στο σπίτι και ήρθε την επόμενη μέρα, γιατί ήταν ταξίδι προς πίσω που τα έκανε, και βρήκε αυτά τα αντικείμενα που είχε βάλει ο παππούς του. Δεν ήταν πολύ μεγάλη ποσότητα, ήταν περίπου 30 λίρες. Με κάτι κοσμήματα και με κάτι τέτοια. Όμως ο άνθρωπος πήγε εκεί, μάλιστα δεν το πίστευε αυτό και προσπάθησε να το εξηγήσω πώς συμβαίνει αυτό. Αυτή τη στιγμή έχει γίνει ο καλύτερος μαθητής μας και φίλος και είναι πιστός στη ραδοσκοπία και δεν αλλάζει γιατί. Το εξηγήσαμε πώς ακριβώς δουλεύει, έκανε και άλλα πειράματα, είδε ότι αυτό δεν ήταν σύμπτωση, ότι έγινε μια φορά και δεν ξανά έγινε μετά. Και μάλιστα έχει έρθει και σε πολλές έρευνες, τον έχουμε και σε βίντεο μαζί μας, που έρχεται, μας ακολουθεί, μπορεί, γιατί ο άνθρωπος είναι συνταξιούχος και έχει κάποιες υποχρεώσεις, δεν έχει και τις σωματικές δυνατότητες για σκληρές έρευνες, αλλά σε αυτές μπορεί, έρχεται και το απολαμβάνει και περνάει και καλά μαζί μας, περνάμε και εμείς καλά μαζί του. Θέλω να πω δηλαδή ότι όλο το μυστικό είναι να έχεις τη διάθεση να μάθεις αυτό που πρέπει να μάθεις. Να μην είσαι αρνητικός. Να μην λες ότι δεν γίνεται. Όταν θα πεις δεν γίνεται, σωρακείς τον εαυτό σου το να μην γίνει. Στην ουσία αυτό που βάλεσαι στο να μην γίνει αυτό. Ακόμα και σημάδια και ενδείξεις που θα παίρνεις ξεκάθαρες, εσύ το μυαλό σου αμέσως θα προσπαθεί να τις απορρίπτει. Και αυτό λέω ότι κάποιος που ξεκινάει την έρευνα, γιατί η έρευνα είναι ένα χόμπι και τίποτα περισσότερο από αυτό, που θα σε κάνει να περάσει πολύ υπέροχες στιγμές. Να ζεις στη φύση, το να μάθεις να εξερευνείς και να βρίσκεις αντικείμενα. Δεν έχει σημασία τι αντικείμενα θα βρεις. Βρίσκεις ιστορία, να καλύπτεις την ιστορία του τόπου. Όταν προχωράς στο βουνό και βρίσκεις, ας πούμε, μια σφαίρα, αυτή η σφαίρα έχει μια ιστορία για να καταλήξει εκεί. Υπήρχε μια ολόκληρη ιστορία που οδήγησε σε αυτό το σημείο του εδάφους. Μπορεί να γίνει πόλεμος, μπορεί να έχει σκοτώσει άνθρωπο, μπορεί χιλιάδες πράγματα. Υπάρχουν απίστευτα πράγματα που έχουμε βρει στο έδαφος, γιατί το έδαφος είναι ένας χάρτης, σε οδηγεί σε πολλά πράγματα, που μας αποκάλυψε ιστορίες γνωστές και την εξέλιξή τους. Βέβαια, τους περισσότερους αυτό που τους ενδιαφέρει είναι το ψωμί. Το να βρουν αντικείμενα που θα αλλάξουν την ποιότητα ζωής τους. Και λογικό είναι. Όμως αυτό που σας έλεγα προηγουμένως, δεν μπορείς να ξεκινήσεις και να πεις ότι εγώ θα βρω χρυσό και να βρεις χρυσό, αν δεν καταλάβεις πώς πρέπει να δουλέψεις. Πρέπει να είσαι πολύ τυχερός και αν είσαι τόσο τυχερός, πήγαινε παίξει και ένα τζόκερ και ένα λότο, θα κερδίσεις. Έτσι κι αλλιώς σου είναι γραπτό, γιατί υπάρχουν και καρμικοί λόγοι, το να σου έρθει κάτι στα χέρια σου, είτε για να σε ξεπληρώσουν για κάποιες αιτίες του παρελθόντος, είτε γιατί πρέπει να γίνει για μια σειρά πραγμάτων που θα τα ακολουθούν στη ζωή σου. Όμως εμείς δεν θα πιάσουμε αυτό το κομμάτι της τύχης, γιατί ναι, κάποιοι είναι τυχεροί, κάποιοι θεωρούν ότι δεν είναι τυχεροί, είναι πιο άτυχοι. Εγώ θα φύγω λίγο από την τύχη και την ατυχία, γιατί όλα αυτά έχουν να κάνουν και λίγο με θέματα άλλα πιο εσωτερικά, πιο καρμικά θέματα.
Πάμε λοιπόν στο χόμπι μας, που αυτό μας ενδιαφέρει όλους. Από τη στιγμή που βγαίνεις στο βουνό και αποφασίζεις να θυσιάσεις κάποιες ώρες για να κάνεις αυτό το χόμπι, θα πρέπει να το κάνεις σωστό. Και να φτάσουμε τώρα εδώ στις ιδιοκατασκευές, δεν είναι ότι δεν δουλεύουν οι ιδιοκατασκευές. Ένα συνδετήρα να πάρεις στα χέρια σου θα κάνει κάποια αντίδραση. Είτε από από τα υπόγεια δίκτυα, τα ενεργειακά δίκτυα της γης, είτε από άλλες συνθήκες ατμοσφαιρικές. Θα στραφούν, γιατί με τη σύνδεση που κάνεις στον εαυτό σου, του δίνεις το ρεύμα για να λειτουργήσει. Το θέμα είναι που πάνε και τι κάνουν και πώς προστατεύει εσένα αυτό το αντικείμενο που βάζεις στα χέρια σου. Γιατί φαντάσου ότι εκτός όλων των άλλων υπάρχει τεχνολογία. Που σημαίνει ότι στην ατμόσφαιρα έξω, αν έχεις όργανα να μετρήσεις, υπάρχουν ραδιοκύματα, ηλεκτρικά φορτία, δορυφόροι, κινητά τηλέφωνα, ασύρματα τηλέφωνα, Wi-Fi, χιλιάδες εκπομπές, εκατοντάδες εκπομπές που είναι πάνω μας σαν ομπρέλα. Αν εσύ βγαίνεις με ένα μεταλλικό αντικείμενο στην ατμόσφαιρα έξω και κάθεσαι έτσι, φαντάσου ότι ό,τι υπάρχει στην ατμόσφαιρα, το γιώνεις με μια κεραία, έρχεται στον οργανισμό σου. Υπάρχουν ανθρώποι ραδιοσκόποι παλιού που πάνε έτσι. Τους βλέπεις και σου λέει: έχω πάθει, δεν ξέρω να πιάνω βέργες ή δεν ξέρω να κάνω ραδιοσκοπία γιατί έχω πάθει ζημιά στην καρδιά μου, στα σηκώτια μου, στα εσωτερικά όργανα. Είναι και τρέλιο τώρα, βαράνε με τα παπόδια. Φαντάσου ότι με ένα απλό σίδερο είναι σαν να μπαίνεις σε ένα φούρνο μικροκυμάτων. Ψήνεις τα ζωτικά σου όργανα. Όλες οι εκπομπές περνάνε στον οργανισμό σου. Τα ραδιοσκοπικά όργανα, τα πιστοποιημένα, αυτά που είναι κατάλληλα κατασκευασμένα, είτε με επιμεταλλώσεις συγκεκριμένες πάνω, η επιμετάλλωση τι κάνει, στην ουσία μονώνει το κύριο μέταλλο. Και φτιάχνουμε τη συγκεκριμένη αγωγημότητα που θέλουμε, ώστε οι εκπομπές που λαμβάνουμε να είναι πολύ μικρότερο και δεν βλάφτει. Δηλαδή, αν κάποιος καίγεται στο βουνό πάνω και δουλεύει ώρες, δεν πάει να έχει το καλύτερο ραδιοσκοπικό όργανο, να έχει βάλει 800 επιμεταλλώσεις. Τη ζημιά θα την πάθεις. Γι' αυτό λέμε ότι η ραδιοσκοπία καλά είναι να δουλεύει ένα χρονικό διάστημα, να σταματάς λίγο και να ξεκινάς πάλι. Η τεχνική που χρησιμοποιώ εγώ, και τώρα δεν έχω πάθει κάτι, οι εξετάσεις μου είναι πάρα πολύ καθαρές, είναι ότι κάθε μισή ώρα σταματάω, τουλάχιστον για άλλη μισή ώρα. Χαλαρώνω, ξεκινάω πάλι. Και ανά 15-20 μέρες κάνω παύση. Δηλαδή θα μπορεί να περάσει και μια εβδομάδα χωρίς να πιάσω ραδιοσκοπικό όργανο. Δεν το πιάνω ούτε για πλάκα. Αυτό με βοηθάει λίγο στην ουσία να καθαρίζει ο οργανισμός μου. Και επιστημονικά έχει αποδειχτεί ότι σταματάς να γιώνεις τον οργανισμό σου, να τον εκθέτεις σε τόσα σήματα που υπάρχουν στην ατμόσφαιρα έξω. Και δεν είναι μόνο σου τα σήματα της ατμόσφαιρας, είναι η τεχνολογία, είναι η κοσμική ακτινοβολία, είναι τα υπόγεια ρεύματα, τα στάσιμα νερά στο έδαφος προκαλούν άλλες που θα τα αναλύσουμε και μετά βλαβερές συνέπειες για τον ανθρώπινο οργανισμό. Υπάρχουν πολλά που πρέπει να αντιμετωπίσει. Και λες τώρα, παίρνω ένα σίδερο, το βάζω στα χέρια μου. Θα σου δείχνει παντού, δεν κάνει διαχωρισμό και δεν έχει την ανάλογη αγωγημότητα. Αυτό είναι ένα δεδομένο, πόσες φορές και το έχουμε τσεκάρει, με οτιδήποτε μέταλλο μόνο του ή με συνδυασμό 2-3 μετάλλων, αν δεν γίνουν σωστές μεταλλώσεις, δεν μπορείς να φέρεις το αποτέλεσμα που θες και να πηγαίνεις μόνο στα αντικείμενα που επιθυμείς. Εδώ πολλές φορές με όργανα, καλά, αν δεν συγκεντρωθείς και καλά, δεν μπορείς να έχεις το αποτέλεσμα. Φαντάζομαι ένα σίδερο ή με ένα χάλκινο καλώδιο που βγαίνουν οι περισσότεροι έξω. Με την κρεμάστρα λιγάνε. Ναι, και το κάνουν. Στην αρχαιότητα το κάνανε αυτό και με ένα μέταλλο, αλλά η ατμόσφαιρα ήταν πολύ διαφορετική από ό,τι είναι τώρα. Ακόμα και τα δίκτυα της γης ήταν πολύ διαφορετικά. Και όσο περνάνε τα χρόνια, ανακαλύπτουν επιστήμονες ότι οι μονάδες μετρήσεων είναι πολύ περισσότερες. Γιατί υπάρχει το φαινόμενο του θερμοκηπίου, υπάρχουν πάρα πολλά φαινόμενα που συμβάλλουν σε όλες αυτές τις ακτινοβολίες να γίνονται πιο έντονες. Και η τεχνολογία έχει βοηθήσει σε πολύ μεγάλο βαθμό. Οπότε, δεν έχεις αποτέλεσμα στην ουσία, γιατί έχεις ένα σίδερο που απλώς περιστρέφεσαι γύρω ανάλογα τις εκπομπές που υπάρχουν στην ατμόσφαιρα των σημάτων ή των υπόγειων υδάτων ή ακτινοβολιών, χωρίς να βρίσκεις την ανάλογη αγωγημότητα του συγκεκριμένου μετάλλου όπως είναι ο χρυσός ή το ασίμι. Οπότε χαμένος χρόνος στην ουσία. Αποτύχει μόνο αν πες. Ναι, αν πας σε ένα χωράφι που έχει έναν στόχο και εσύ δουλέψεις με ένα σειρμάτινο, με ένα σύρμα που το έχεις στραβώσει και νομίζεις ότι είναι ραδιοσκοπικό όργανο, θα σου βγάλει 30 σημεία, θα σου βγάλει και αυτό. Αν σκάψει όλο το χωράφι, πάρει μια τσάπα και σκάφτει. Ή αν είσαι στο βουνό, σε μια πλαγιά βουνού, χρειάζεται να γκρεμίσει όλοι για να βρει το πραγματικό σημείο, κάνε. Δεν λέω ότι δεν λειτουργεί, αλλά θα λειτουργήσει κάτι από τέτοιες συνθήκες που εγώ δεν θέλω ούτε στα χέρια μου να το πιάνω. Δηλαδή, τόσο δύσκολες συνθήκες. Εδώ είναι με καλά ραδιοσκοπικά όργανα και παιδευόμαστε. Και αν δεν κάνουμε σωστές τεχνικές, φέρνουμε αρνητικά αποτελέσματα. Όχι να είναι και ένα τίποτα, να μην είναι καν ραδιοσκοπικό όργανο. Τώρα έχει να κάνει και με το ραδιοσκοπικό όργανο. Το ραδιοσκοπικό όργανο πρέπει να συνδυάζεται με αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Δεν μπορείς να πάρεις ένα γεωπαθολογικό όργανο, γεωπαθολογικό εκρεμές και να πεις ότι εγώ θέλω να πάω να ψάξω χρυσό. Δεν γίνεται αυτό. Το
Το κάθε όργανο κατασκευάζεται για συγκεκριμένη δουλειά, για συγκεκριμένη αγωγημότητα. Υπάρχουν κατηγορίες ραδοσκοπικών οργάνων που το καθένα κάνει για κάποια δουλειά. Βλέπω πολλούς φτιάχνουν, ας πούμε, μέταλλο, βάζουν πετρώματα, βάζουν γομώσεις, ό,τι να είναι. Και φτιάχνουν ένα αποτέλεσμα που ούτε και οι ίδιοι ξέρουν πώς αντιδράει αυτό το πράγμα. Και σου λέει: έχω φτιάξει το καλύτερο ραδοσκοπικό όργανο. Και όταν ρωτάς τι έχεις βρει, ρε φίλε, τι στόχους έχεις κάνει, σου λέει τίποτα ακόμα. Αλλά βρίσκω τα πάντα. Τώρα, πώς βρίσκει τα πάντα και έχει φτιάξει το καλύτερο ραδοσκοπικό όργανο και δεν έχει ούτε βενζίνη να έρθει μέχρι εδώ, ούτε τσιγάρα να καπνίσει, αυτό είναι ένα άλλο ερώτημα που εντάξει, ο καθένας όπως θέλει το εκφράζει. Πάμε τώρα λίγο να μιλήσουμε για τα υπόγεια δίκτυα. Τα υπόγεια δίκτυα είναι και το πιο σοβαρό ζητούμενο, να ξέρετε, στο θέμα των ερευνών. Και εκεί συνδέονται τα πάντα. Φανταστείτε ότι στο έδαφος κάτω υπάρχει ένα ενεργειακό πλέγμα με πολλές διασταυρώμενες ακτίνες. Δηλαδή φανταστείτε ότι σε αυτό συμβάλλουν τα υπόγεια νερά, υδροφόροι ορίζοντες, τα μέταλλα, τα πετρώματα, οι ακτινοβολίες της γης, της κοσμικής ακτινοβολίας. Δηλαδή υπάρχει ένα πλέγμα τεράστιο πραγμάτων κάτω στο έδαφος ενεργειακό που αυτά τα ραδοσκοπικά όργανα με συνδυασμό τον ανθρώπινο παράγοντα οδηγούμαστε σε αυτό που επιθυμούμε να οδηγηθούμε. Βλέπετε ότι στο εξωτερικό ειδικά χρησιμοποιούν πολύ τη ραδοσκοπία medium για να βρίσκουν χαμένα πρόσωπα. Λειτουργεί. Γιατί και ο ανθρώπινος παράγοντας πατάει πάνω στη γη. Αφήνει κάποια αποτυπώματα πάνω στο ενεργειακά πεδία της γης. Οπότε τι κάνουν αυτοί, ακολουθούν αυτά τα κανάλια. Να ξέρετε ότι αν μάθετε να ακολουθείτε τα κανάλια, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνετε ποτέ λάθος. Υπάρχουν άνθρωποι που αισθάνονται αυτά τα κανάλια και τα μετράνε με όργανα ραδοσκοπικά, γεωπαθολογικά, που ακριβώς καταλαβαίνουν τα κανάλια πώς βρίσκονται στην περιοχή που ερευνούν. Οπότε ξέρουν ακριβώς ποιο κανάλι θα ακολουθήσουν για να βρεθούν στο κατάλληλο αντικείμενο. Ή πράγμα, ή καταστάσεις. Όσο συμμετέχει σε πολλές δημόσιες έρευνες που δεν έχει να κάνει με πολιτικό αντικείμενο, έχει να κάνει με άλλα προϊόντα, με άλλα πράγματα. Τα οποία μέσω αυτών των καναλιών οδηγηθήκαμε για να τα βρούμε. Γιατί ένα ραδοσκοπικό όργανο που είναι κατασκευασμένο να βρίσκει μέταλλα είναι πολύ δύσκολο να βρίσκει κάτι άλλο. Και όπως μέσω των καναλιών μπορέσαμε να οδηγηθούμε καταγραμμένες έρευνες. Και θα σας δείξω προηγουμένως μετά το σεμινάριο κάποια έγγραφα για να καταλάβετε γιατί λέω, για να μην το πω δημόσια αυτό. Ξέρετε ότι έτσι λειτουργούμε και προσπαθούμε πολλές φορές να εντοπίσουμε το σημείο. Δεν σας λέω ότι δεν χρειάζονται τεχνικές και δεν σας λέω ότι είναι κάτι που μπορείτε να το μάθετε την μια μέρα στην άλλη, αλλά σας λέω ότι έτσι και ασχοληθείτε λιγάκι και κάνετε πειραματισμούς, θα δείτε πόσο εύκολο είναι. Τα εμπόδια είναι του μυαλού. Όσο πιο πολύ θεωρούμε κάτι αδύνατο, τόσο πιο εύκολο είναι να γίνει. Το μυαλό, από τη φύση του, είναι φτιαγμένο έτσι το να προβάλλει αντικείμενα, να προβάλλει καταστάσεις και πράγματα, ώστε να σε προσανατολίζουν από την πραγματικότητα. Μα μαθαίνουν από μικρά παιδιά να λύνουμε προβλήματα. Προβλήματα που δεν υπάρχουν στην ουσία. Προβλήματα καθοδηγούμενα. Γιατί έτσι πρέπει να είναι η ανθρωπότητα για να ελέγχεται ο πληθυσμός, για να είναι δυνατή πιο ισχυρότερη και όλα αυτά. Θα πω ένα απλό παράδειγμα. Η γεωπαθολογία μπορεί να προσφέρει ακόμα και θεραπείες σε έναν ανθρώπινο οργανισμό με διάφορες μεθόδους. Είναι μια τέχνη όμως που στο εξωτερικό από αρχαία χρόνια έχει εξερευνηθεί και έχει φέρει πολύ καλά αποτελέσματα, όμως στη σύγχρονη εποχή δεν τη δέχονται. Όπως την ομοιοπαθητική που αργήσανε στην αρχή, δεν τη δεχόντουσαν, μετά τη δεχτήκανε και πολλές άλλες συμπληρωματικές ιατρικές θεραπείες. Και το κάνουν αυτό, έχετε σκεφτεί. Ένα μάτι που είναι αλήθεια. Φαρμακοβιομηχανίες τι θα κάνουν. Οι γιατροί τι θα κάνουν, τα νοσοκομεία τι θα κάνουν. Πάνω κόντρα στον κύκλο. Μα είναι ένα ολόκληρο σύστημα που σου λέει πάρε φάρμακα. Πίνε φάρμακα, βέρτα. Κρυώνεις, φάρμακα. Έχετε προσέξει. Ναι, δεν το δέχονται το βελονισμό. Όμως το έχω κάνει. Ο γιατρός ο δικός μου γύρισε. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν κόψει μεγάλες αδυναμίες μέσα στο βελονισμό. Από κάπνισμα, από τζόγο, από ό,τι μπορείς να φανταστείς. Και έχουν καταφέρει. Γιατί ο βελονισμός στην ουσία τι κάνει, να ξέρετε στην παθολογία. Κάνουμε βελονισμό στο έδαφος για να αποφύγουμε τις βλαβερές ακτινοβολίες. Κάτι αντίστοιχο δείτε και το βελονισμό στο σώμα. Βρίσκεις τα σημεία που έτσι ακριβώς γιώνεις τον εαυτό σου με τις θετικές ωφέλιμες ακτινοβολίες.
και διορθώνεις πράγματα. Λέει ότι ανά εποχή έρχονται συνέχεια καινούργιοι. Ας πούμε, έρχεται ο ιός της γρίπης, ενισχυμένος. Κάθε χειμώνα, ρε φίλε. Και αγοράζουμε χιλιάδες φάρμακα και σου λέει πηγαίνετε εμβολιαστείτε. Δεν καταλαβαίνετε ότι πίσω είναι μια φαρμακοβιομηχανία που θέλει να πουλήσει το συγκεκριμένο εμβόλιο. Πολλοί είναι των τελευταίων χρόνων. Πώς έχουν βρεθεί αυτοί. Αφού η φαρμακοβιομηχανία έχει τη δυνατότητα να εφεύρει ένα φάρμακο που θα σταματήσει αυτό τον ιό, γιατί να μην έχει και τη δυνατότητα να βγάλει αυτό τον ιό και να τον ξαμολύσει έξω ώστε να πουλήσει φάρμακα. Πώς μπορεί να ελεγχθεί αυτό το πράγμα. Φωνάζω λίγο και μου βγάζουν τρέλα, μου λένε τρέλα να τους λέω αυτά. Μα δεν γίνεται, δεν υπάρχει λογική αλλιώς. Έχεις προσέξει ότι όταν πας σε έναν γιατρό θα σε φορτώσει μια τσάντα φάρμακα. Οι γιατροί συμμετέχουν σε αυτό, τα νοσοκομεία συμμετέχουν σε αυτό. Έχω ένα πολύ συγγενικό πρόσωπο σε ένα νοσοκομείο με μια πολύ σοβαρή ασθένεια. Επειδή είμαι πολύ κοντά αυτή την περίοδο στο νοσοκομείο, αν δείτε, δηλαδή πρόσεξα μερικά πράγματα. Οι γιατροί έχουν τα δικά τους κρεβάτια, άσχετα με το νοσοκομείο. Οι νοσοκόμες έχουν το δικό τους κομμάτι. Οι αποκλειστικές που πάνε έχουν ένα άλλο κομμάτι. Που όλοι λατούν το νοσοκομείο και το χρησιμοποιούν λες και είναι δικό τους. Το δημόσιο νοσοκομείο που πληρώνουμε εμείς, που έχουμε ανάγκη να πάμε σε αυτό, γι' αυτό το πληρώνουμε τόσα χρόνια, το έχουν κάνει μαγαζάκι όλοι αυτοί. Και από πίσω οι φαρμακοβιομηχανίες να ενισχύουν όλο αυτό το παιχνίδι γιατί προβάλλουν τα προϊόντα τους. Προωθούν τα προϊόντα τους. Τα φαρμακεία το ίδιο. Μου γράψε εμένα ο γιατρός ένα φάρμακο γιατί είχα πάθει μια αλλεργία τέλος πάντων. Μου γράφει ένα φάρμακο, πάω στο φαρμακείο μου δίνει ένα άλλο φάρμακο. Μου λέει αυτό δεν είναι καλό. Και μάλιστα δεν μου το λέει. Πάω στο σπίτι μου και ένα καλύτερο, μου δώσει άλλο αυτό που μου γράφει ο γιατρός. Λέει τι ξέρει ο γιατρός, να πάρει αυτό. Λέω ρε μεγάλε, εσύ φαρμακοποιός ξέρει καλύτερα από τον γιατρό. Μου λέει αυτό είναι καλύτερο. Εγώ που στο έδωσα μου λέει δεν είμαι χαζός. Πάλι ο γιατρός μου σου γράψει αυτό που ήθελε, αυτό που έχει. Πάλι ο γιατρός καθοδηγούμενος από τις φαρμακοποιίες μου γράψε ένα άλλο. Ο φαρμακοποιός δεν είναι στα συμφέροντα αυτού, μου δίνει ένα άλλο. Γυρνάω εγώ πίσω σαν βλάκας γιατί λέω ο γιατρός θα έχει μια γνώση παραπάνω. Τι ξέρει ο γιατρός. Άσε το γιατρό μου λέει τέτοιες βλακίες μου κάθε και γράφει. Και μάλιστα είναι δίπλα στο φαρμακείο του γιατρού μου λέει αυτό όλο τέτοια κάνει. Μου λέει. Άρα αυτό. Πάω σε ένα άλλο φαρμακείο γιατί δεν είχε αυτό που ήθελα εγώ να πάρω με τον γιατρό. Πάω σε ένα άλλο φαρμακείο, μου προτείνει ένα άλλο. Λέω ρε φίλε, δεν θα γυρίσω όλα, θα μου δώσουν όλοι και ένα άλλο φάρμακο. Αυτό τι σημαίνει, ότι δεν έχουν μια κοινή πολιτική γιατί δεν θέλουν να σε θεραπεύσουν. Θέλουν να σου πουλήσουν. Και αν θεραπευτείς με αυτό που συμβαίνει να σου δώσει φαρμακοβιομηχανία, έχει καλώς θα θεραπευτείς. Αν όχι, θα πάρεις άλλα και άλλα και άλλα και θα γεμίσεις φάρμακα. Όλα αυτά λοιπόν θέλω να καταλήξω ότι δεν είναι τίποτα τυχαίο το ότι γιατί κάποιες τεχνικές θεραπείας, πρακτικής θεραπείας δεν τις δέχονται. Γιατί απλά θα κόψει το πολύ χρήμα. Και το χρήμα είναι αυτό που ενισχύει όλο αυτό το σύστημα. Και να μην το πάμε και πιο ψηλά, γιατί ακόμα και οι φαρμακοβιομηχανίες ελέγχονται από άλλα λόμπι συγκεκριμένων ανθρώπων. Αλλά μην πιστεύετε επειδή λέει η επιστήμη ότι μόνο αυτή η ιατρική μπορεί να θεραπεύσει, η κλασική ιατρική μέσω των φαρμάκων είναι αυτή και η θεραπεία. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν θεραπευτεί. Δεν λέω ότι δεν πρέπει κάποιος να ακολουθεί την ιατρική έτσι οδού, ανεπιφύλακτα ότι πρέπει να το κάνει, αλλά πρέπει να έχει και στην άκρη του μυαλού του ότι να μην φορτώνει τόσο πολλά φάρμακα. Μπορεί να βρεθούν και άλλες λύσεις πολύ πιο εύκολες και πιο ουσιαστικές. Και να καταλήξω ότι σε αυτό το κοινικό μου πρόσωπο μας είπαν οι γιατροί ότι ήταν στο τελευταίο στάδιο και δεν σώνεται τίποτα, να περιμένουμε τα χειρότερα. Με τεχνικές τέτοιες, σήμερα βγήκα από το νοσοκομείο. Έγινε σπίτι του σήμερα. Οι γιατροί μέχρι χτες μας λέγανε ότι ετοιμαστείτε. Φαρμακά, τσάντα, ολόκληρο. Λέω πέτα τα όλα. Πέτα τα όλα. Αυτό που θα γίνει, είτε τα πάρεις είτε δεν τα πάρεις. Οπότε ας δοκιμάσουμε κάτι εναλλακτικό. Στο τελευταίο στάδιο. Τέλος πάντων. Για καρδιά. Και η καρδιά θα ήταν καλά. Μιλάμε για καρκίνους τώρα μεταστατικούς, να έχει αφαιρέσει τα μισά του όργανα. Και έγινε καλά αυτός. Δεν έγινε καλά. Καλά δεν μπορεί να γίνει. Αλλά μπορεί τα υπόλοιπα, όσο χρόνος του μένει ο υπόλοιπος να ζήσει, να το ζήσει λίγο πιο ποιοτικά και όχι μέσα σε ένα νοσοκομείο. Καθυλωμένο σε ένα κρεβάτι. Από τα φάρμακα δεν μπορεί να πάρει τα πόδια, θα σηκωθεί. Σήμερα πετάει που σταμάτησε τα φάρμακα χθες. Ας πεθάνει αύριο, αλλά θα πεθάνει με αξιοπρέπεια. Δεν θα πεθάνει μέσα σε ένα νοσοκομείο να λιώνει, που λιώνει μέρα με τη μέρα και να ήταν σε φυτό, σε κατάσταση φυτού. Το τι πειραματικές μεθόδους κάνανε πάνω του δεν υπάρχουν. Τι έχω γραμμένες, θα παλαβώσει το μυαλό σου με αυτά που κάνανε. Και κανένα αποτέλεσμα δεν φέραν. Τον κάνανε κάθε μέρα και χειρότερα. Στο τέλος άρχισε είχαν τη λογική του, γιατί από τα φάρμακα δεν μπορεί να σκεφτείς λογικά. Σε όλους το ίδιο κάνουν. Έτσι συμπεριφέρονται. Τόνους φάρμακα, τόνους, 50 καλώδια πάνω του, το να του περνάνε διάφορες
Μόλις τα σταμάτησε και χρησιμοποιήσαμε μεθόδους γεωπαθολογίας, μέσα σε μία μέρα άρχισε πλέον και συνεχόταν ο οργανισμός του. Σήμερα είναι σπίτι του. Γιατί δεν το πιστεύουν αυτό. Δεν θαύμα έγινε. Δεν ξέρουν ότι πετάξαμε όλα τα φάρμακα. Σε τσάντα, σου λέω μια τσάντα του σούπερ μάρκετ την πέταξα όλη. Μα δεν είχε και άλλη επιλογή, θα πέθανε έτσι κι αλλιώς. Δεν ξέρω πόσο θα ζήσει. Αλλά θα ζήσει. Θα πεθάνει σπίτι του. Δεν είναι το χάλι που ήταν, με την κατάσταση εκεί. Και αν μ' άκουγε από την αρχή, ίσως να μην έφτανε και σε αυτό το σημείο. Γιατί πάντα έλεγα ότι πρέπει να χρησιμοποιήσουμε άλλες τεχνικές. Απλώς δεν εμπιστευόταν. Νομίζω αυτούς τους ανθρώπους όταν αρρωσταίνεις, γενικά ο Θεός είναι ο γιατρός. Δεν μπορείς να ακούσεις τίποτα άλλο. Γιατί φοβάσαι. Φοβάσαι για τη ζωή σου, είναι λογικό αυτό το πράγμα. Σίγουρα, αλλά... Όμως, εγώ δεν λέω να σταματήσεις την ιατρική έτσι σε καμία πράγμα. Αλλά άνοιξε λίγο το μυαλό σου και δοκίμασε και κάτι άλλο. Μπορεί κάτι άλλο να σου οδηγήσει έστω για ένα μικρό χρονικό διάστημα να δεις τα αποτελέσματα. Αν δεν είναι καλά τα αποτελέσματα, και συνέχισε αυτό που σου λένε. Αλλά μην είσαι απόλυτος μόνο αυτό, γιατί μόνο αυτό σε οδήγησε εδώ. Και τώρα δεν έχεις άλλα περιθώρια. Αύριο μπορεί να μην σηκώθεις από το κρεβάτι. Δηλαδή έφτασε στο παραένα για να καταλάβει ότι πρέπει να δοκιμάσει και κάτι άλλο. Εγώ είμαι κατά το φάρμακο. Δηλαδή, πολύ σπάνια θα πάρω φάρμακο Και να ξέρετε ότι και τα φάρμακα τα πολλά και στη δουλειά μας, ειδικά με τις έρευνες και με τη συγκέντρωση που αυτά δεν κάνουν καλό. Συμμολύζεις τον οργανισμό σου κάθε φορά και περισσότερο. Όσο πιο λίγα, τόσο πιο καλά. Μάθε ότι με κάθε αγορά ανιχνευτή από το κατάστημά μας υπάρχει δυνατότητα υποστήριξης σε κάθε έρευνα live μέσω της εφαρμογής Viber και WhatsApp.